Βρισκόμαστε στην Κύθνο. Είμαστε στην παραλία Απόκρουση. Εδώ κατεβαίνεις και συνεχίζει ένας χωμάτινος δρόμος που πάει στην Κολώνα, την παραλία που ενώνει το νησάκι, και είναι και από τις δύο πλευρές παραλία που ήμασταν. Εδώ τώρα απολαμβάνουμε ένα ωραίο ηλιοβασίλεμο. Είναι Παρασκευή. Πόσες του μήνα, 2, 3, ποιος να ξέρει. Το Σεπτέμβρη. Και αύριο γυρνάμε πίσω στην Αθήνα. Αλλά βέβαια πρώτα θα πάμε σε παραλίες, θα πάμε στο Σπήλαιο. Έχουμε πράγματα να κάνουμε. Να είμαστε καλά. Φιλιά πολλά.